Το 1918 δημιουργείται από τη διάλυση της Οθωμανικής και της Αυστριακής Αυτοκρατορίας το κράτος των Σέρβων, Κροατών και Σλοβαίνων, η μετέπειτα Ιουγκοσλαβία, και λέγεται Βασίλειο των Σέρβων, Κροατών και Σλοβαίνων. Και δεν είπαν και Μακεδόνων, εφόσον το κομμάτι των σημερινών Σκοπίων ανήκε τότε στη Σερβία. Δεν υπήρχε τέτοιο έθνος. Η περιοχή χαρακτηρίζεται νότιο Σερβία μέχρι το 1944 ή όταν αποφάσισε ο βασιλεύς τότε της Ιουγκοσλαβίας να ονοματίσει τις περιοχές του κράτους του Μεποτάμια, περιοχή του Αξιού, Βάρντασκα. Βαρντάρ είναι ο Αξιός, επαρχία του ποταμού Αξιού, που υπάρχει και στα γραμματόσημα. Από το 1943 όμως ανεβαίνει στον χώρο της τότε Ιουγκοσλαβίας το κομμουνιστικό αντάρτικο κίνημα, η Παρτιζάνη του Τίτο, ένας Κροάτης άθεος, ο οποίος είχε την εξής σύλληψη. Στον νότο της, τότε λεγόταν νότιο Σερβία, στον νότο του κράτους, να κατασκευάσει μακεδονικό έθνος. Διότι τι βρήκε? Βρήκε Έλληνες, Σέρβους, Βουλγάρους και Αλβανούς. Και σου λέει, αντί να μου διεκδικούν οι γείτονες, θα διεκδικώ εγώ. Προχθές μόλις ο νύν πρωθυπουργός των Σκοπίων, ο Ζάεφ, παραδέχτηκε ότι είναι Αλβανός. Που εξαναγκάστηκε η οικογένειά του να μακεδονοποιηθεί. Ο προηγούμενος πρωθυπουργός των Σκοπίων, ο προηγούμενος ο Γεωργίευσκι, έχει παραδεχθεί ότι είναι Βούλγαρος. Που εξαναγκάστηκαν να μακεδονοποιηθούν. Τι έγινε? Επιβάλλεται στην Ιουγκοσλαβία ολοκληρωτικό καθεστώς. Μυστική αστυνομία, καταπίεση, φόβος, τρόμος. Όλοι όσοι ήσαν Ορθόδοξοι, πριν δηλαδή των μουσουλμάνων Αλβανών, όλοι οι Ορθόδοξοι υποχρεώθηκαν να δηλώσουν ότι ανήκουν στο μακεδονικό έθνος, το τεχνητό. Άλλαξαν και τα επώνυμα. Πώς σε λένε? Αποστόλου. Τι είσαι, Έλληνας? Ναι, ή κυρίως Μακόφωνος Έλληνας, ναι. Θα είσαι Αποστολόσκι και θα δηλώνεις Μακεδόνσκι. Μα δεν θέλω. Υπάρχει και μια ωραία φυλακή εκεί απέναντι. Τι βλέπεις? Τι είσαι, Σαρακατσάνος Έλληνας? Φέρε εδώ τα κοπάδια σου να τα δημεύσουμε. Έτσι λοιπόν υποχρεώθηκαν να υποστούν πλήση εγκεφάλου. Και ότι το κατασκευάζει εκκλησία, εντός εισαγωγικών, θα μας το πει και ο καθηγητής, κατασκευάζει εγκυκλοπαίδεια, ιστορία, συνείδηση, ταυτότητα, η οποία πλέον έχει οδηγήσει πολλούς ανθρώπους στο να νομίζουν ότι είναι εκείνη η απόγονη του Μεγάλου Αλεξάνδρου, και το κυριότερο, το ιδεολόγημα του Τίτο ήταν με βάση τη δική μας εδώ τη λαϊκή δημοκρατία της Μακεδονίας πρωτεύουσα Σκόπια, όπως την είπε, που θα είμαστε η Μακεδονία του Βαρδάρη, θα ελευθερώσουμε τη Μακεδονία του Αιγαίου, εμένα δηλαδή, τη Θεσσαλονίκη, την Κοζάνη, την Καστοριά, όλα αυτά, και τη Μακεδονία του Πυρήνη, ένα κομμάτι της Βουλγαρίας. Θα διερωτήθηκαν πολλοί γιατί η Ιερά Μητρόπολης Χίου Ψαρών και Ινουσών να διοργανώσει αυτήν την επιστημονική εκδήλωση η οποία αφορά στην Μακεδονία μας. Πρώτον, γιατί δεν είμαστε ρατσιστές. Γιατί όλη η Ελλάδα, το Αιγαίο μας, ο Μοριάς μας, η Ρουμελή μας, η Κρήτη μας, το Ιόνιό μας, η Ήπειρός μας, η ελεύθερη Θράκη μας, η Μαθεσσαλία μας και η Μακεδονία μας είναι κομμάτια της μιας και αδιαιρετής καρδιάς μας, της ελληνικής μας καρδιάς. Δεύτερον, γιατί οφείλουμε την ευγνωμοσύνη μας στο Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, το οποίο απετέλεσε το στοιχείο της κρίσεως της ελληνικότητος της Μακεδονίας. Αφού όπως ακούσαμε, όσοι ήταν με το μέρος του Πατριαρχείου ήταν οι Έλληνες και όσοι απομακρυνόταν από το Πατριαρχείο της κλαβωμένης ρωμινιοσύνης μας ήταν οι εξαρχικοί. Γιατί οφείλουμε ευγνωμοσύνη στο πλοίο το οποίο ήρθε στο νησί μας για να μας απελευθερώσει το 1912 και το όνομα του πλοίου ήταν Μακεδονία. Γιατί οφείλουμε ευγνωμοσύνη στον μεγαλύτερο μετά τους Αγίους της Εκκλησίας μας Έλληνα άνδρα,
τον Μακεδόνα Έλληνα στρατηλάτη, τον Έλληνα και Οικουμενικό στρατηλάτη, τον Μέγα Αλέξανδρο, ο οποίος απέστειλε το φυλασσόμενο σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Χίου κείμενό του για τους χιώτες, τους συμμάχους του στην μάχη στην Ισόμ.